Εχμή για την αποκλιμάκωση του πληθωρισμού ήταν για μια ακόμη φορά οι τιμές της ενέργειας, οι οποίες παρουσιάστηκαν μειωμένες κατά 5,8% σε σχέση με εκείνες του Φεβρουαρίου. Στον αντίποδο την ανιούσα πήραν οι τιμές των τροφίμων κατά 12,3% από 12,8% που ήταν τον Ιανουάριο, ενώ στο 6,8% αυξήθηκε ο δομικός πληθωρισμός. Δύσκολα τα βγάζουμε, άστα. Τρώμε φακές κάθε μέρα. Όταν βλέπεις με ένα μισθό που μας, με τη σύνταξη που μας την κόψανε και αυτοί και δεν μπορούμε να πάρουμε ένα γαριδάκι στα αγκόνια μας για αυτό, πώς δεν μπορείς να μην περιορίσεις. Οι τιμές των τροφίμων, του αλκοόλ και του καπνού συνέχισαν να αυξάνονται με υψηλό ρυθμό 12,3%, αν και ελαφρά χαμηλότερο σε σχέση με τον Ιανουάριο. Η ακρίβεια έχει φτάσει δυσθέωρατα ύψη. Επιταχύνθηκε ωστόσο ο δομικός πληθωρισμός, που δεν περιλαμβάνει τις τιμές της ενέργειας, των τροφίμων, του αλκοόλ και του καπνού, στο 6,8% από 6,5%, γεγονός που σημαίνει ότι τρέχει πλέον ταχύτερα από τον Γενικό Δίκτυο Τιμών Καταναλωτή. Δεν αντέχουμε, αλλά τι να κάνουμε. Ο κόσμος δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Είναι πολύ απλό. Ο δομικός πληθωρισμός βρίσκεται στο επίκεντρο των προβληματισμών για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, που μετά την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων για τον πληθωρισμό σε Γερμανία, Γαλλία και Ισπανία, φαίνεται να προσανατολίζεται σε περαιτέρω αύξηση επιτοκίων πέραν της αύξησης μισής ποσοστιαίας μονάδας, την οποία έχει επιβεβαιώσει η επικεφαλής της Κριστίν Λαγκάρντ για τη συνεδρίαση του Μαρτίου. Κύρια ανησυχία της τράπεζας είναι ότι οι ισχυρές πληθωριστικές πιέσεις θα ασκήσουν πίεση στην ευρύτερη οικονομία και θα οδηγήσουν σε απαιτήσεις για αύξηση μισθών. Οι αυξήσεις και χειρότερα θα έχουμε. Αλλά ο κόσμος δεν μάνει άλλο. You know, when I look at... Η Κριστίν Λαγκάρντ, μιλώντας στην Ισπανική τηλεόραση, άφησε περιθώριο για περαιτέρω αυξήσεις και μετά τη συνεδρίαση της 16ης Μαρτίου, σημειώνοντας παράλληλα ότι η επερχόμενη αύξηση είναι πολύ πιθανή και απαραίτητη. Οι αναλυτές προεξοφλούν ότι το κόστος του χρήματος θα αγγίξει το 4% για πρώτη φορά στην ιστορία του ευρώ, από το τρέχον επίπεδο του 2,5%.